Το πρώτο ή το δεύτερο χρονομετρημένο, δεν είμαι σίγουρος. Και ο χρόνος του 14-13, με 157 έξοδο. Και όπως βλέπετε, θα είναι και μωράει. Είναι λίγο λεπτή διάδρομο. Για άλλη κατηγορία αυτή που παρά το χρονομετρημένο του. Κοίτα τον πικιά, κοίτα τον ζητά, μωράει. Θα κάνει 19 τώρα. Τι κάνει το κάνει? Δεν ξέρω. 11-3 θέσω. Όλα τα γρήγορα φυσικά είναι πλέον, αλλά... Τέλεια τώρα λέει. Πολύ δυνατό το όνομα της στιγμή. Για να δούμε το χώρο του. 11-2-53, 2-13 έξοδο. 1-6-54 από 18, κάνουμε 2-3 λεπτά διακοπή για να δούμε κάτι στο αριστερό διάδρομο.